Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το έξεθλον. Όπως είδατε και από τον τίτλο θα σας πω ποια πλεονεκτήματα διαλέξαν οι δύο νικητές από τον αγώνισμα πλεονεκτήματος. Από τις γυναίκες, όπως σας είπα και σε προηγούμενο μου βίντεο, η Βίκη είναι αυτή που κατάφερε να κερδίσει και έτσι λοιπόν το πλεονέκτημα που διάλεξε είναι να φύγει 10 δευτερόλεπτα νωρίτερα σε έναν αγώνα ματσαρίσματος. Αυτά για τη Βίκη. Όσο για το Φάνη που είναι ο νικητής από τους άντρες στον αγώνα πλεονεκτήματος, το πλεονέκτημα που θα διαλέξει είναι να κάνει επανάληψη ενός ματσαρίσματος. Αυτά από εμένα. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!